Η σημερινή εκπομπή, που θα έχει και λίγο ραπάρισμα μέσα, αν και εγώ φυσικά δεν θα ακούγομαι, για ευνόητους λόγους, θα καταλάβετε μετά τι εννοώ, είναι αφιερωμένη σε όλους τους φίλους της θετικής δοπαμίνης που με έχουν στηρίξει τα προηγούμενα χρόνια, και είναι πάρα πολλοί αυτοί οι άνθρωποι που πίστεψαν σε μένα, γιατί αυτό το κανάλι δεν ξεκίνησε ούτε με χρήματα, ούτε με διαφημίσεις, ούτε με κοινό, ούτε με τίποτα. Ξεκίνησε και χτίστηκε από εσάς, σιγά σιγά από το κοινό μου. Οπότε θα ήθελα να εκφράσω για άλλη μια φορά και στους συνδρομητές και στα μέλη και στους φίλους από το Facebook που με στηρίζουν με like και με κοινοποιήσεις τα προηγούμενα χρόνια, να τους πω ένα μεγάλο ευχαριστώ, διότι ο θετικός υπάρχει επειδή υπάρχετε όλοι εσείς. Δεν θα υπήρχε ο θετικός. Αν δεν υπήρχατε όλοι εσείς, δεν θα υπήρχε ο θετικός, παιδιά. Αυτό θα ήθελα να το ξεκαθαρίσω, γιατί πάρα πολλοί κόσμος κάθεται και μου λέει: όπα, έπεσε λίγο νωρίς το βίντεο. Θα το ακούσουμε σε λίγο αυτό. Πάρα πολλοί κόσμος μου λέει: μπράβο, θετικέ, είσαι έξυπνος και όλα αυτά. Να σας πω την αλήθεια, δεν είμαι καθόλου έξυπνος. Αυτό είναι κάτι το οποίο μου έχει προκαλέσει πολύ μεγάλη εντύπωση. Υπάρχει πάρα πολλοί κόσμος που μου γράφει παρόμοια σχόλια στο κανάλι, αλλά εγώ, να ξέρετε, ποτέ δεν έχω πει ούτε για μένα ότι με θεωρώ έξυπνο και ούτε θεωρώ ότι είμαι έξυπνος. Για την ακρίβεια, είμαι αριστερόχειρας. Και όταν ήμουν μικρό παιδί, μου λέγαν όλοι ότι δεν υπάρχει περίπτωση αυτό το παιδί, αν δεν το γυρίσει στο δεξί χέρι, να βγάλει το σχολείο, να είναι έξυπνος, να μπορέσει να προκόψει. Μιλάμε τώρα για μυαλά του 1990, 91, κάπου εκεί μέσα. Και όχι, δεν θεωρώ ότι έχω IQ υψηλό. Αντιθέτως όμως, και αυτό είναι αλήθεια, πραγματικά το λέω αυτό, το ότι ήμουν αριστερόχειρας με βοήθησε να δουλέψει το δεξί ημισφαίριο του εγκεφάλου μου. Ξέρουμε όλοι τι σημαίνει αυτό. Εδώ είναι η συναισθηματική νοημοσύνη, εδώ είναι η φαντασία, εδώ είναι η δημιουργικότητα, εδώ είναι ο άλλος εγκέφαλος. Είναι ο εγκέφαλος που με κάποιον τρόπο που εμείς σήμερα δεν μπορούμε να καταλάβουμε. Να είσαι καλά, Γιώργο Στεφανάκη, για το σχόλιο σου. Γράφει 4 Πέμπτου το 2985 αθάνατος. Σε ευχαριστώ πολύ. Καλησπέρα σε όλους και στον Ηλία τον Βρίνιο, τον Διονύση μου, τον Σούπερ Μάριο 421, τον Ηλία τον Νικολάου, τον Αντώνη Πρέμο, τον Ανδρέα τον Πάτσι, τον Γιώργο τον Εμμανουλίδη. Και παιδιά, καλησπέρα σε όλους εσάς που θα γράψετε κάποια στιγμή σχόλιο σε αυτήν την εκπομπή. Δημήτρη Παπαδημητρίου, και καλησπέρα σε όλους που θα ακολουθήσουν και στη συνέχεια. Είμαι σίγουρος ότι θα είστε πάρα πολλοί εσείς που θα γράψετε, οπότε προκαταβολικά σας καλησπερίζω όλους. Έλεγα λοιπόν ότι αυτό είμαι σίγουρος ότι πρέπει με κάποιον τρόπο να το κάνουν και οι αρχαίοι Έλληνες. Δηλαδή την ενεργοποίηση της δημιουργικότητας, της δεξιάς πλευράς του εγκεφάλου. Γιατί αν είχαν ενεργοποιήσει μόνο την αριστερή πλευρά, ωραία, που σήμαινε πως θα ήταν δεξιόχειρες, δεξιοπόδαρες και θα δούλευε πιο πολύ αυτή η μεριά, προκύπτει και είναι ξεκάθαρο αυτό το πράγμα, ότι αυτοί οι άνθρωποι έκαναν και κάτι άλλο, άλλα πράγματα. Απόδειξη γι' αυτό είναι η ομορφιά με την οποία έχτιζαν, η ομορφιά με την οποία δημιουργούσαν αγάλματα. Ωραία. Οπότε κάτι πιστεύω ότι έπαιζε. Τώρα, να πω ότι την Παρασκευή, καλησπέρα καταρχάς και στον Γιώργο τον Παπουνίδη, τον Δημήτρη τον Σιρόπουλο, τον Παναγιώτη Μαριφάβα και τον Ανδρέας Κίσας, αν το διαβάζω σωστά. Ο Γιώργος μου γράφει: δεν μου απάντησε τι γίνεται με τη σελίδα σου, δεν μπορώ να στείλω πρόσκληση για φιλία στο Facebook. Παιδιά, κάτω ακριβώς από κάθε εκπομπή υπάρχει link. Όσοι από εσάς μου στέλνετε ονομαστικά έτοιμα φιλίας και μου το λέτε και εδώ, τα κάνω δεκτά, έτσι, γιατί έχω σβήσει πάρα πολύ κόσμο ο οποίος δεν ενδιαφέρονταν για μένα. Οπότε τώρα υπάρχουν γύρω στις 100 θέσεις έχουν αδειάσει, καθώς έχω στείλει πολύ κόσμο. Το Facebook σου δίνει όριο 5.000 και εγώ είμαι αυτή τη στιγμή 4.900. Μαρία Τάρλα, καλησπέρα και σε σένα. Λοιπόν, πήγα λοιπόν να πω ότι την Παρασκευή 22 του μηνός, 22 και 30, το έχω κοινοποιήσει και στο Facebook και στην κοινότητα, θα κάνουμε μια εκπομπή με την Μαρία Μαραγκού. Τα θέματα θα είναι πάρα πολλά, θα υπάρχει πάρα πολύ μεγάλη ποικιλία. Νιώθω πάρα πολύ χαρούμενος που θα γίνει αυτή η εκπομπή και θα ήθελα έτσι λιγάκι σήμερα
να κάνω κάτι το οποίο είχα σκοπό να το κάνω πάρα πολύ καιρό. Ευχαριστώ πάρα πολύ, Ηλία Νικολάου, για τα καλά σου λόγια. Καλησπέρα και στην Ηλιάνα. Γνώσεις. Μου γράφουν πολλοί ότι έχω γνώσεις. Οι γνώσεις είναι κάτι που, εντάξει, κάθεσαι, διαβάζεις, τις αποκτάς και τις εφαρμόζεις. Και αυτός είναι και ο λόγος που έκανα αυτό το κανάλι. Η γνώση δεν πρέπει να φυλακίζεται, αλλά πρέπει να μεταφέρεται σε όσο το δυνατόν περισσότερο κόσμο. Πάντοτε όμως αυτός που τη μεταφέρει πρέπει να έχει καρδιά, πρέπει να έχει καλοσύνη. Αν τη γνώση την κουβαλάει και την μεταδίδει ένας άνθρωπος κακός, και αυτοί που θα την πάρουνε θα είναι επίσης κακοί, σαν κι αυτόν. Η γνώση πρέπει να μεταδίδεται από ανθρώπους που έχουν καλή θέληση και καλή καρδιά. Διαφορετικά δεν κάνουμε τίποτα. Και εγώ το έχω πει σε πάρα πολύ κόσμο. Μην με βλέπετε έτσι. Έχω πάρα πολύ τρέλα μέσα μου. Τρέλα. Γιατί όμως? Γιατί ρε φίλε να έχεις τρέλα θετικέ? Για ποιο λόγο πρέπει ένας άνθρωπος να έχει τρέλα? Γιατί η τρέλα είναι φιλοσοφία, παιδιά. Το έχω φιλοσοφήσει πάρα πολύ. Αυτό το πράγμα με τη ζωή το έχω φιλοσοφήσει πάρα πολύ. Και την τρέλα σας είναι κάτι που την φοβάται η κοινωνία. Γιατί όποιος ζει με τρέλα δεν φοβάται. Ζει το σήμερα, ονειρεύεται για το αύριο, δεν μετανιώνει για το χθες και δημιουργεί τους καλύτερους όρους συνθηκών πάνω στη γη. Τουλάχιστον για τα δικά μας τα όρια. Τουλάχιστον για τα δικά μας τα στενά γεωγραφικά όρια, γιατί δυστυχώς πάρα πολλοί κόσμος δεν καταλαβαίνει ελληνικά. Μακάρι να μπορούσε πάρα πολλοί κόσμος να καταλάβει αυτά που λέω τώρα και να το κάναμε έτσι σε πιο μεγάλη κλίμακα. Δεν γίνεται. Επαναλαμβάνω όμως για άλλη μια φορά ότι το κοινό που με στηρίζει μ' αγαπάει. Όσοι ασχολούνται με το κανάλι αυτό, που υπάρχει κόσμος ο οποίος δεν με ήξερε πριν λίγο καιρό και γράφουν κάποιες σχόλια εδώ και 2 χρόνια. Ας πούμε, μην πω τα ονόματα, γιατί εντάξει είναι πάρα πολύ. Δεν θέλω να το προσωποποιήσω, αλλά υπάρχουν άτομα που από την πρώτη μέρα ακόμα που είχα 1000 συνδρομητές, τίποτα, ήταν εδώ μαζί μου 1000, και σήμερα έχουμε ξεπεράσει τους 37.000, προσέξτε, 37.839, και αυτό έχει γίνει επειδή ο κόσμος έχει καταλάβει τι? Ότι αυτά που λέω εγώ εδώ μέσα για ταρτάρια, για χριστιανισμό, για αρχαία Ελλάδα, δεν τα λέει κανένας άλλος. Δεν τα λέει. Μπορεί να βρείτε κάποιο άρθρο, μπορεί να βρείτε κάποιο βίντεο στο TikTok, κάποιο βίντεο στο Facebook, αλλά τόσο συγκεντρωμένη γνώση σε ένα σημείο, είτε αυτό αφορά την απαγορευμένη ιστορία που κάνουμε τώρα, είτε την μυθολογία, γιατί η μυθολογία είναι αυτό του χριστιανισμού, όλο αυτό το ψέμα, την απάτη που έχουν στήσει για τους ανθρώπους, αρχαιολογικά ευρήματα τα οποία δεν πρόκειται πουθενά αλλού να τα ακούσετε σαν είδηση, και τώρα τελευταία υπάρχουν πάρα πολλά ευρήματα και δεν προλαβαίνω, σας το λέω ειλικρινά, δεν προλαβαίνω να κάνω εκπομπές, γιατί είναι τόσα πολλά τα ευρήματα, τόσες πολλές οι ανακαλύψεις που συμβαίνουν και στην Ελλάδα και παγκοσμίως, δεν προλαβαίνω. Σας το λέω με πάσα ειλικρίνεια. Έτσι. Και κάτι ακόμα που έχω παρατηρήσει, προσέξτε τώρα τι γίνεται. Ακριβώς επειδή ζούμε στην εποχή που υπάρχει τόσο πολύ έξαρση αρνητικής δοπαμίνης, δηλαδή μπαίνω στον Γιάννη, φεύγω από τον Γιάννη, πάω αλλού, κάνω scroll. Αυτό το πράγμα που για μένα είναι αρνητική δοπαμίνη και ο άλλος δεν μπορεί να συγκεντρωθεί ούτε 5 λεπτά σε ένα βίντεο, ούτε 30 δευτερόλεπτα. Εσείς έχετε καταφέρει κάτι απίστευτο. Ο κόσμος που με βλέπει. Ο μέσος όρος τηλεθέασης σε βίντεο μου που διαρκούν πάνω από 1 ώρα είναι 13 λεπτά. Και θα πει τώρα ο άλλος, και τι έγινε, σιγά, και είναι λίγα. Δεν είναι καθόλου λίγα, φίλε μου, σε πληροφορώ. Δεν είναι καθόλου λίγα. Γιατί μπαίνουν 2-3, βλέπουν 10-20 δευτερόλεπτα. Μου ρίχνει τον μέσο όρο τηλεθέασης.
Όποιος όμως είναι σοβαρός και μετρημένος, και συνήθως σοβαροί και μετρημένοι δυστυχώς είναι οι άνθρωποι που είναι, δυστυχώς ή ευτυχώς, οι άνθρωποι που είναι πάνω από τα 35-40, άνθρωποι οι οποίοι είναι κατασταλαγμένοι, οι οποίοι ξέρουν ότι αυτό που θα ακούσω μου αρέσει και είναι καλό, θα τον δω ολόκληρο. Και σέβομαι πάρα πολύ, όσο δεν φαντάζεστε, ότι σήμερα υπάρχουν άνθρωποι σε αυτές τις ηλικίες οι οποίοι αφιερώνουν όλο τους το χρόνο για να παρακολουθήσουν το κανάλι. Είναι απίστευτο. Εχθές το βράδυ το κανάλι έκανε την ώρα 3.169 προβολές. Παιδιά, την ώρα. Είναι απίστευτο αυτό. Την ώρα. Και δεν το λέω για μένα, χέσε με μένα. Την ώρα, που σημαίνει ότι ο κόσμος απολαμβάνει αυτό που βλέπει και χαίρεται που παίρνει γνώση και μαθαίνει μέσα από αυτά τα πράγματα. Εντάξει, θα υπάρξουν και άνθρωποι οι οποίοι δεν με γουστάρουν. Σε αυτούς θα δώσω σε λίγο την απάντησή μου. Εδώ είμαστε, σε λίγο. Μείνετε όλοι μαζί μου, σε λιγάκι θα δώσω την απάντησή μου σε όλους αυτούς οι οποίοι με κράζουν και λένε ένα σωρό τέτοια. Εντάξει. Λοιπόν, εμένα αυτό που με ενδιαφέρει είναι ότι υπάρχει κόσμος που έγραφε πριν 3 χρόνια, πριν 2 χρόνια, πριν 1 χρόνο και συνεχίζουν και γράφουν ακόμα σχόλια στο κανάλι. Αυτό είναι που το πονάω πάρα πολύ και το σέβομαι. Πώς κάνουν οι Ιάπωνες, δηλαδή θα έκανα πραγματικά υπόκληση μπροστά σε αυτόν τον κόσμο ο οποίος με έχει στηρίξει τόσο πολύ τα τελευταία χρόνια και χωρίς να με ξέρει. Βέβαια, εγώ επειδή είμαι αυτό που είμαι, όπως σας είπα και πριν, δεν είμαι έξυπνος. Έξυπνος δεν είμαι. Αλλά είμαι, και το λέω πραγματικά αυτό, είμαι έξω καρδιά, γι' αυτό και οι εκπομπές μου είναι πάντα ζωντανές. Παιδιά, δεν μπορώ, το έχω κάνει, είχα δοκιμάσει κάποια στιγμή, καλησπέρα σε όσους έχετε συνδεθεί και αυτή τη στιγμή και γράφετε στο live chat, κάποια στιγμή είχα προσπαθήσει να κάνω τέτοιο, πώς λέγεται, να κάνω βιντεάκια χωρίς να φαίνομαι, με τη φωνή μου μόνο. Κάποια τα κατάφερα, αλλά δεν μπορώ. Και ξέρετε για ποιο λόγο δεν μπορώ? Γιατί δεν μου βγαίνει. Ο χαρακτήρας μου είναι τέτοιος που θέλω να κάνω και το λάθος. Να μπερδευτώ. Να μου ξεφύγει μια λέξη. Να ξεχάσω μια φράση. Που στην τελική είναι ανθρώπινο, έτσι. Δεν υπάρχει. Αλλά αυτό το θεώρησα πάντα ότι ήταν πιο προσιτό, πιο ανθρώπινο σε μια εποχή που τα πάντα πλέον έχουν γίνει σκρόλ και μηχανοποιημένα. Τα πάντα, οπουδήποτε και να κοιτάξετε τριγύρω σας, τα πάντα πλέον είναι μηχανοποιημένα, ρομποτοποιημένα και προσπαθούν με το έτσι θέλω να το κάνουν αυτό σε όλο τον κόσμο. Έτσι. Είναι απίστευτο ότι όλους τους ανθρώπους θέλουν να τους κάνουν μηχανικά όντα. Δεν γίνεται ρε φίλε. Δεν γίνεται. Γιατί να είμαστε μηχανικά όντα? Εμείς γουστάρουμε και θέλουμε να είμαστε προσιτοί, να είμαστε απλοί όπως είμαστε στην παρέα μας. Και ο λόγος για τον οποίο το τελευταίο διάστημα βάζω και φέρνω απλά μέλη του καναλιού, έτσι, όπως έφερα την Παπαδάκη, όπως έφερα τον φίλο από την Αγγλία, τον Λεωνίδα, ακριβώς έτσι, να έρχεται κόσμος στο κανάλι και να καταλαβαίνει ότι εδώ δεν είμαστε εμείς ούτε πλούσιοι, ούτε απρόσωποι, ούτε ρομποτάκια, ούτε βγαίνω έχοντας αποστηθήσει απ' έξω ένα ποίημα. Θα κάνω και λάθη. Είναι λογικό αυτό. Έτσι. Θα στερέψει ο λαιμός μου. Θα διψάσω. Δηλαδή προχθές στο live που έκανα, στο τελευταίο. Λοιπόν, θα μου βγαίνει η ψυχή. Όπως θα μου βγαίνει η ψυχή και στο live που είχα κάνει, αν θυμόσαστε, οι αρχαίοι Έλληνες στο φεγγάρι. Το θυμόσαστε αυτό το live? Ήτανε πρωτοχρονιά, νομίζω πρωτοχρονιά του 22. Πρωτοχρονιά του 22 ήτανε. Και πάρα πολλοί κόσμος και από το συγγενικό μου περιβάλλον και από το εργασιακό μου περιβάλλον και από το φιλικό μου περιβάλλον, γι' αυτό κάνω και αυτή την εκπομπή, με είχε ξεγραμμένο. Ναι, με είχε ξεγραμμένο.
Και δεν υπολόγιζαν ότι ο Γιαννάκης, ο τρελός ο Γιαννάκης θα τα καταφέρει. Ναι, ο τρελός ο Γιαννάκης, ο τρελογιαννάκης, τα κατάφερε. Και υπάρχει κόσμος έξω, όπως ο Αντώνης ο Πρέμος, φίλος του καναλιού τώρα που γράφει στο live chat, ο οποίος λέει να είχαμε κλόνους Γιάννηδες. Τι τους κάνετε. Αν είχαμε κλόνους Γιάννηδες θα είχαμε πρόβλημα, να ξέρεις. Λοιπόν, επίσης θα ήθελα να πω κάτι που μου προκάλεσε πάρα πολύ μεγάλη εντύπωση, ειλικρινά. Η σειρά για την απαγορευμένη ιστορία που κάνουμε αυτή τη στιγμή, μέχρι στιγμής έχουν γίνει 5 επεισόδια, καταπληκτικά όλα, ο κόσμος έχει καταεντυπωσιαστεί, τα ποσοστά των likes που παίρνουν, αν και εγώ χέστηκα, αλλά το λέω για σας για να ξέρετε πάνω κάτω τι πιστεύει ο κόσμος για αυτά που κάνω, έτσι, γιατί ό,τι κάνω έχει όνομα, φαίνεται, δεν είμαι κρυφός, 96 μέχρι 97% παρακαλώ. Yes, είναι ένα ποσοστό το οποίο είναι τεράστιο. Και ενώ λοιπόν πάρα πολλοί κόσμος αναρωτιέται και σκέφτεται πώς είναι δυνατόν. Είναι δυνατόν τώρα ο Γιαννάκης να χτυπάει τέτοια νούμερα. Ναι, είναι. Γιατί και πάλι πολλοί από αυτούς που πατάνε dislike, να σε καλά Παναγιώτη, το κάνουνε μόνο και μόνο επειδή έχω κάνει βίντεο κατά του χριστιανισμού και κατ' επέκταση, όχι κατά μόνο, το λέω λάθος ίσως, του χριστιανισμού, κατά αυτών που δημιούργησαν τον χριστιανισμό. Ωραία, γιατί δεν θέλω να το γενικεύω, κατά αυτών που δημιούργησαν τον χριστιανισμό και τους ενοχλεί. Παναγιώτης, όλοι κάνουμε λάθη, να σε καλά για την κίνηση που έκανες, σε ευχαριστώ πολύ, αλλά μέσα από αυτά μαθαίνουμε. Γι' αυτό τα κάνουμε. Επίσης, χαιρόμαστε να σε ακούμε. Ακόμα εμείς είμαστε μαζί σου. Να σε καλά Παναγιώτη. Να σε καλά. Υπάρχει πάρα πολλοί κόσμος ο οποίος με ανακάλυψε από τύχη. Από τύχη, καθαρή τύχη. Το γράφει τώρα και πάνω η Ηλιάνα. Εγώ πάντως από τύχη σε ανακάλυψα και αποδείχτηκες διαμάντη. Άνθρωπος αδερφούλη. Να σε καλά Ηλιάνα. Πάρα πολλοί κόσμος. Καλησπέρα και στο Lewin Sites, στον Νίκο τον Τόπτσι. Πάρα πολλοί κόσμος ο οποίος δεν με ήξερε, όταν με γνωρίζει και από κοντά, τότε είναι που καταλαβαίνει ότι ο θετικός έχει αξίες, όχι αξία, το έχω πει, δεν με νοιάζει για μένα. Έχω αξίες. Και τι γίνεται, ο κόσμος που με παρακολουθεί, θα σας το πω τώρα αυτό, ευχαριστώ, να είστε καλά για τις καρδιές. Ο κόσμος που με παρακολουθεί έχει καταλάβει κάτι. Τι είναι αυτό? Ότι ο Γιάννης εκφράζει το 98% της σκέψης του μέσου Έλληνα. Αυτό είναι κάτι το απίστευτο. Και αυτό συμβαίνει όχι επειδή είμαι έξυπνος, το ξανατονίζω αυτό. Επειδή έχω συναισθηματική νοημοσύνη, επειδή δουλεύει το δεξί μου ημισφαίριο. Δεν δουλεύω με το αριστερό μου το ημισφαίριο. Έχω από μικρό παιδί. Έχω, άμα θέλετε έτσι, αυτή την παραξενιά που έκανα χρήση του αριστερού μου χεριού και του ποδιού μου του αριστερού και όλοι μου τη λέγανε και γιατί και όλα αυτά. Λοιπόν, για όλα τελικά υπάρχει λόγος και το τονίζω και πάλι, είναι θέμα συναισθηματικής νοημοσύνης, συναισθηματικής. Έχω πάρα πολλά συναισθήματα. Πονάω τα μικρά τα παιδιά, πονάω τους γέρους, πονάω τους μεγαλύτερους, πονάω τους φτωχούς, πονάω τον κόσμο ο οποίος υποφέρει, ο οποίος πονάει, πονάω τον κόσμο ο οποίος είναι εγκλωβισμένος σε μια θρησκεία και φοβάται να κάνει έξω από το σπίτι του. Βλέπω γυναίκες έξω στον δρόμο οι οποίες έχουν κατάθλιψη γιατί παίρνουν φάρμακα για να μην κάνουν έρωτα. Αυτά δεν υπάρχουν, παιδιά. Αυτά δεν υπάρχουν. Αυτά δεν υπάρχουν που συμβαίνουν έξω. Και φαντάζομαι όχι μόνο οι γυναίκες αλλά και οι άντρες, έτσι. Αυτά δεν υπάρχουν. Δεν μπορώ να το πιστέψω ότι υπάρχουν άνθρωποι έξω οι οποίοι περνάνε τόσα πολλά πράγματα. Λοιπόν, και δεν υπάρχει κανείς να τους στηρίξει. Υπάρχει ο Γιάννης και αυτό εδώ το κανάλι. Αυτό εδώ το κανάλι μαζεύει κόσμο ο οποίος θέλει να εκφραστεί. Θέλει μια παρέα θετική. Θέλει ανθρώπους οι οποίοι αγαπάνε όλους τους υπόλοιπους. Θέλει ανθρώπους οι οποίοι
θα δώσουν στους άλλους. Και εχθές, αν θυμόσαστε, έκανα την εκπομπή. Ευχαριστώ όλους εσάς παιδιά για τα όμορφα σχόλια που γράφετε αυτή τη στιγμή στο live chat. Είναι πραγματικά πάρα πολλά, δεν σας προλαβαίνω. Αυτό που θέλω να πω είναι ότι εδώ μέσα, και όπως είδατε μόλις τώρα έφυγε ένας κύριος ο οποίος πήγε να κάνει την εξυπνάδα του, εδώ μέσα θα βρείτε αγάπη, εδώ μέσα θα βρείτε παρέα, εδώ μέσα θα βρείτε υποστήριξη. Έχει συμβεί, έχει γίνει σε πάρα πολύ κόσμο. Εδώ μέσα θα βρείτε κατανόηση, γιατί δεν είμαστε ούτε σνόμπ, ούτε πλούσιοι, ούτε τίποτα. Εντάξει, το έχω πει σε πάρα πολύ κόσμο. Εγώ προέρχομαι από το πιο κατώτερο κοινωνικό στρώμα. Από το πιο κατώτερο. Εντάξει, ο μπαμπάς μου ήταν αγρότης. Και η μάνα μου. Οι γονείς μου ήταν αγρότες. Έφυγαν στη Γερμανία. Gott sei Dank. Κάνω και το σταυρό μου. Ευτυχώς, γιατί είχαν χρεωθεί, εντάξει, από συγγενείς ένα τραχτέρι, το οποίο ήταν πανάκριβο εκείνη την εποχή και έπρεπε δυστυχώς να φύγουν η Γερμανία για να ξεχρεώσουν αυτό το δάνειο. Μαντέψτε, δεν έφυγαν ποτέ. Δεν έφυγαν ποτέ. Έτσι. Και να πω την αλήθεια, μπαίνει τώρα ο άλλος και γράφει ένα σωρό τέτοια. Θα τα σβήνω συνέχεια, αγόρι μου. Όσα και να ανεβάσεις θα τα σβήνω συνέχεια. Κάτι άλλο το οποίο θέλω να πω, πέραν των γονιών μας πούμε, έτσι, είναι ότι αυτό το κανάλι εδώ όχι μόνο λέει αλήθειες, όχι μόνο εκφράζει αυτό που σκέφτονται οι περισσότεροι άνθρωποι, αλλά λέει πάρα πολλές αλήθειες. Η σειρά που έχω κάνει μέχρι στιγμής για τον χριστιανισμό είναι, το έχω πει και παλαιότερα, είναι σε επίπεδο χρόνου παρακολούθησης νούμερο 1. Δεν μιλάμε για προβολές, γιατί ξέρετε οι προβολές εξαγοράζονται. Όποιος έχει χρήμα εξαγοράζει προβολές. Εντάξει, το ξέρω αυτό γιατί και έχω βάλει και εγώ κάποιες διαφημίσεις. Έβαλα στην άκρη 100-200 ευρώ και διαφήμισα και εγώ κάποια μου βίντεο π.χ. της απαγορευμένης ιστορίας που πήγανε καλά. Γιατί πήγανε καλά. Μη φανταστείτε όμως ότι δεν θα πήγαιναν καλά ούτως ή άλλως. Εντάξει. Λοιπόν, θα δεις σε λίγο από πού προκύπτει, Γιώργο Λάμπουρα, ότι είμαι το νούμερο 1. Τώρα μόλις τα αναλύω. Λοιπόν, επαναλαμβάνω ότι ο λόγος που με θεωρώ σε αυτά που κάνω νούμερο 1 δεν είναι ότι απλά παίρνω από κάπου 2 σελίδες, 2 γραμμές και αποφασίζω να τα σμπρώξω και να τα ανεβάσω. Δεν είναι έτσι εύκολα τα πράγματα. Γιατί αν ήταν τόσο εύκολο, όλοι θα παίρναν ένα βιβλίο, θα το διάβαζαν, θα το ανέβαζαν και τέλος. Ακόμα και στην απαγορευμένη ιστορία που κάνω με τον Ντίτριχ, χρειάζεται ενδιάμεσα να σταματήσω πάρα πολλές φορές για να μπορέσω με ενοχλεί τώρα αυτός τώρα. Μπαίνει και γράφει συνεχώς τις χαζομάρες του. Λοιπόν, και δεν με αφήνει να κάνω εκπομπή, το βλέπετε έτσι. Είναι απίστευτο. Θα το κάνω μια φορά τώρα. Απίστευτο. Λοιπόν, ναι. Η Μαρία που λέει πολύ μετριόφρον. Δεν είμαι μετριόφρον. Να το ξέρετε αυτό. Εγώ δεν είμαι καθόλου μετριόφρον. Και αν έχεις καταλάβει καλά, Μαρία και Μιχαήλ, οι υπόλοιποι, από πού προκύπτει αυτό το πράγμα. Εμένα δεν μου αρέσει η μετριοφροσύνη. Και ποιος είπε ότι μου αρέσει. Δεν είμαι άνθρωπος της μετριοφροσύνης. Γιατί έχω τρέλα. Όταν ένας άνθρωπος έχει μέσα του τρέλα, δεν μπορεί να είναι μετριόφρον. Γιατί? Γιατί ζει σαν να μην υπάρχει αύριο. Τέλος, πάρα πολύ απλό. Οπότε υπάρχουν και πάρα πολλοί άνθρωποι οι οποίοι ενοχλούνται από αυτό το πράγμα. Γιατί? Γιατί τους χαλάς, καλός ή κακός, τη σούπα. Ο κόσμος δεν θέλει να ακούγονται αλήθειες στο ελληνικό το διαδίκτυο. Ο κόσμος θέλει να προβάλλει τα δικά του στερεότυπα, τις δικές του αντιλήψεις. Υπάρχουν πάρα πολλοί οι οποίοι προσπαθούν μέσα από αυτό το κανάλι να ανεβάσουν δικά τους πράγματα, να διαφημίσουν δικά τους πράγματα,
αλλά δεν τα δεχόμαστε αυτά. Και πάρα πολλοί κόσμος, επαναλαμβάνω, δυστυχώς, όπως μου γράφετε και στα σχόλια, δεν αντέχει και την αλήθεια. Το ξέρω αυτό. Πάρα πολλοί κόσμος δεν αντέχει την αλήθεια. Έτσι. Τώρα, επειδή πριν από λίγο με ρώτησαν 2 άτομα γιατί με θεωρώ ότι είμαι το νούμερο 1. Ο λόγος είναι πάρα πολύ απλός. Το είπα και πριν. Στα χριστιανικά τα βίντεο είμαι πρωτοπόρος, νούμερο 1. Όχι σε προβολές, σε χρόνο παρακολούθησης χριστιανικών βίντεο είμαι νούμερο 1. Σε αρχαιολογικό ενδιαφέροντος βίντεο πάλι έχω κάνει από τα καλύτερα βίντεο. Άσχετα από αυτά. Χέστα αυτά. Ταρτάρια. Ποιος μίλησε πρώτη φορά στην Ελλάδα για την Ταρτάρια? Και αυτό δεν είναι τίποτα. Γιατί εσείς που βλέπετε αυτήν την εκπομπή, εσείς μου δίνετε τροφή να κάνω κι άλλα. Να ταξιδέψω κι αλλού. Πήγα Βαρκελόνη. Είδατε στη Βαρκελόνη, έτσι? Δεν υπάρχει. Βγαίνουν πράγματα συνεχώς στη φόρα που είναι αδιανόητο να πεις είναι δυνατόν με τροχούς και με κάρα και με άλογα να φτιάχνουν τέτοια κτίρια. Και όχι μόνο αυτό. Δεν έχω πάει ακόμα καν. Την απαγορευμένη ιστορία την πιάνω τώρα. Δεν έχω πάει ακόμα, παιδιά, ούτε σε Ματσουπίτσου, ούτε σε Κιομπέγκλι Τέπε, ούτε σε αρχαία Κρήτη, ούτε σε αρχαίους Σουμέριους, Μεσοποτάμιους, Ανουνάκη. Δεν έχουμε πει τίποτα ακόμα. Τίποτα. Ούτε Μάλτα, ούτε μεγαλυθικά, τίποτα δεν πιάσαμε. Και αυτό που μου κάνει εντύπωση είναι ότι επιτέλους το ελληνικό το κοινό αρχίζει και καταλαβαίνει ότι υπάρχει πάρα πολύ ψωμί από πίσω. Να είστε καλά, κύριε Νίκο Μιχαλόπουλε. Ευχαριστώ πολύ και σε όλους εσάς που γράφετε ωραία σχόλια. Τις φωτογραφίες που μου στέλνετε από την Ταρτάρια, από όλη τη Γερμανία, γιατί υπάρχει πάρα πολλοί κόσμος που με βλέπει από τη Γερμανία. Να ξέρετε, τις βλέπω. Μπαίνω στο Facebook, τα βλέπω όλα και μετά βγαίνω γιατί δεν έχω χρόνο. Ο Γιώργος Οικονόμου μου γράφει στην Ιαπωνία θα ήσουν κορυφαίος. Να είσαι καλά Γιώργο. Δυστυχώς η Ελλάδα έχει περάσει πολύ δύσκολα, αλλά δόξα τω Θεώ, όποιος κι αν είναι αυτός ή ό,τι κι αν είναι αυτό, τώρα τελευταία πηγαίνουμε πάρα πολύ καλά. Δεν ξέρω σε τι βαθμό εγώ, εσύ, ο Πέτρος, ο Γιάννης, ο Χρήστος, ο Γιώργος, η Μαρία, η Δάφνη, η Δήμητρα, δεν ξέρω σε τι βαθμό, η Ελευθερία, σε τι βαθμό, βλέποντας αυτό το κανάλι, όλοι εσείς που βγαίνετε μετά έξω, επηρεάζετε όλους τους υπόλοιπους. Έχω συγγενείς, παιδιά, στην Στουτγκάρδη, για τον Παύλο που μου γράφει. Έχει και ναι, έχει Παύλο. Έχει και στη Στουτγκάρδη. Έχει σε όλη τη Γερμανία, παιδιά. Μιλάμε για Ταρτάρια, έτσι, κτίρια. Έχει παντού. Παντού. Δεν μπορείτε να φανταστείτε ότι αυτά τα κτίρια υπάρχουν παντού. Και θα κάνω αυτές τις ημέρες τώρα, κάποια στιγμή, μετά από το live με την Μαρία Μαραγκού, επαναλαμβάνω για όσους μπήκατε τώρα, Παρασκευή 22 και 30, ζωντανή εκπομπή, κινητό σε κινητό, με την κυρία Μαρία Μαραγκού, τη συγγραφέα. Θα μπορέσετε όλοι να πείτε την άποψή σας, τη γνώμη σας, να γράψετε ό,τι θέλετε, να την ρωτήσετε ό,τι θέλετε. Θα είναι και η Ρωσία είναι γεμάτη, μπράβο, σωστός Αναστάση μου. Θα είναι μια μεγάλη εκπομπή λογικά. Εγώ θα καθίσω αυτές τις ημέρες να αφομοιώσω Μαρία Μαραγκού. Θα προσπαθήσω να πάρω στοιχεία της Μαρίας, να τα αφομοιώσω, να καταλάβω, να παρακολουθήσω βιντεάκια της, να κάνω όπως κάνετε και εσείς, το έχω πει, έτσι. Εγώ όταν βλέπω ένα βίντεο κάθομαι, το απολαμβάνω, θα το δω ολόκληρο πάντα και θα κρατήσω σημειώσεις. Έχω κάνει έτσι σε πάρα πολλούς YouTubers και το εξωτερικό, σε πάρα πολλούς. Ό,τι πιο σημαντικό, όταν βλέπουμε κάτι το οποίο είναι πολύ σημαντικό, εντάξει, και έχει βάρος, να καθόμαστε με την ησυχία μας, να μην μας πρίζουνε, να μας πρίζει το περιβάλλον μας και εμείς να είμαστε αφοσιωμένοι σε αυτό που κάνουμε. Γιατί το να πάρεις σήμερα μια απλή πληροφορία και απλά να την πετάξεις στα σκουπίδια δεν έχει νόημα.
δεν έχει νόημα. Αυτό όμως που έχει πολύ μεγάλη σημασία είναι αυτό που, ευχαριστώ για τις καρδιές και πάλι, αυτό που κάνεις, να το κάνεις 100% με όλο σου το είναι, για να μπορέσεις και να απορροφήσεις αυτή τη γνώση. Είμαι σίγουρος ότι πάρα πολλοί κόσμος από το κανάλι αυτό μπόρεσε και τράβηξε γνώση μέσα του και καταφέρνει να ζει καλύτερα. Τι πιο όμορφο από αυτό το πράγμα, έτσι. Αυτή τουλάχιστον είναι η δικιά μου η άποψη και γνώμη. Όπως είπα και πριν, αυτό που μου κάνει πολύ μεγάλη εντύπωση και με εντυπωσιάζει είναι ότι η σειρά με την απαγορευμένη ιστορία έκανε τόσο μεγάλη επιτυχία. Και κάποιοι εντωμεταξύ, τους είδα, δεν είμαι χαζός, ξέρω και 2-3 ονόματα, τους ξέρω ποιοι είναι. Λοιπόν, κάποιοι γράφουνε και κάτι σχόλια, επειδή αθωώνω, σε εισαγωγικά, αθωώνω, όχι ακριβώς αθωώνω, ούτε δίνω σου χωροχάρτη, αλλά δείχνω και την άλλη πλευρά της ιστορίας με τους Γερμανούς και πάνε να μου κολλήσουν σβάστικα. Λοιπόν, εγώ σβάστικες δεν έχω. Πρώτο αυτό. Εντάξει, εμένα τα τατουάζ μου όλα είναι ένα και ένα, μελετημένα. Λοιπόν, σβάστικες εγώ δεν είχα, δεν έχω και δεν θα έχω για ανθρώπους οι οποίοι έκαναν γενοκτονίες στην Ελλάδα. Ένα αυτό. Δεύτερον όμως, όταν είναι όμως να πω αλήθειες και να παρουσιάσω τα πράγματα όπως ακριβώς έχουν, θα το κάνω. Όταν δηλαδή πρέπει να πω κάποιες αλήθειες, θα τις πω. Το ότι κάποιοι θα ενοχληθούν, θα ενοχληθούν. Σίγουρα. Τι να κάνουμε όμως? Τι να κάνουμε? Όταν λέμε την αλήθεια, είναι σίγουρο ότι θα υπάρξουν άνθρωποι οι οποίοι θα στεναχωρηθούν. Δεν θα τους αρέσει αυτό που λέμε. Αυτό είναι γνωστό, έτσι. Κάποιοι ενοχλούνται. Αλλά δεν μπορούμε να πούμε ότι ήταν 100% φταίξιμο π.χ. των Γερμανών. Ούτε καν. Οι Ιάπωνες διέπραξαν φρικτά εγκλήματα στην Κίνα. Φρικτά. Ναι, αλλά κανένας δεν λέει ότι οι Αμερικάνοι κλείσαν διάφορες στρόφιγγες και εξανάγκασαν τους Ιάπωνες με το έτσι θέλω να δημιουργήσουν κύμα αντίστασης κατά των συμμάχων και να δημιουργήσουν άξονα ουσιαστικά με τη Γερμανία και να πάνε κόντρα. Κανείς ποτέ δεν σκέφτηκε το εξής πάρα πολύ απλό και θα το πω τώρα, κι ας είναι εκπομπή άσχετη. Πού κολούσε η Γερμανία να γίνει σύμμαχος με τους Ιάπωνες? Από πού και ως πού? Κανείς δεν σκέφτηκε ποτέ ότι δεν κολούσε τόσο μακριά γεωγραφικά να κάνει συμμαχία η Γερμανία με τους Ιάπωνες. Αλλά ντέμος που κολούσε, φυσικά και κολούσε. Γιατί κολούσε γεωστρατηγικά. Εντάξει. Κολούσε μια χαρά. Ενώ υπάρχει λοιπόν πολύ μεγάλη απόσταση, φανταστείτε τι πιέσεις δέχονταν αυτές οι δύο οι χώρες από τους γνωστούς άγνωστους. Δημήτρη Καραβασίλη, δεν θέλεις να μάθεις τι έκαναν οι Ιάπωνες με μωρά στην Κίνα? Σου δείχνω, έτσι. Τα πέταγαν στον αέρα και τα λόγχιζαν. Άστο. Έχουν κάνει τρομερά εγκλήματα οι Ιάπωνες στην Κίνα. Έκαναν τρομερά και βάναυσα αντιανθρώπινα εγκλήματα, όπως έκαναν και οι Γερμανοί. Εντάξει, και στην Ελλάδα και στο χωριό μου και στα χωριά μας ολονών που είμαστε Μακεδόνες έχουν κάνει πάρα πολλά. Έχουν προκαλέσει πολλά προβλήματα. Εντάξει, οι Ιάπωνες. Αλλά όπως είπα και πριν, υπάρχει και υπήρχε πάντοτε κάποιος από πίσω ο οποίος τους τσιγκλούσε και δεν τους άφηνε σε ησυχία. Εντάξει. Οπότε και οι Ιάπωνες, λίγο που το είχαν μέσα τους και λίγο που εξαναγκάζονταν να το κάνουν αυτό το πράγμα, έκαναν τελικά το δικό τους σε εισαγωγικά καθήκον για τη χώρα τους. Εντάξει. Εγώ διαφωνώ με όλα αυτά. Με όλα.
και με τους Γερμανούς και με τους Ιάπωνες και με τους Άγγλους και με τους Αμερικάνους, και ιδίως με την πολιτική που εφάρμοσαν Ισπανοί, Πορτογάλοι, Ολλανδοί, Βέλγοι κάτω εκεί στην Αφρική. Οι πολιτικές που εφαρμόστηκαν στις χώρες με τις αποικίες, όπου ως επιτοπλίστων οι άνθρωποι ήταν αμόρφωτοι και φιλήσυχοι, με κάνουν κυριολεκτικά από Έλληνα και Πόντιο Τούρκο. Όταν βλέπω δηλαδή και οι Βούλγαροι, φυσικά και οι Βούλγαροι, αυτό το έχω πει. Λοιπόν, τώρα με κάνουν πραγματικά να τρελαίνομαι, έτσι, όταν βλέπω ανθρώπους οι οποίοι δεν έχουν ίχνος ντροπής πάνω τους. Και αναφέρομαι φυσικά σε αυτούς τους δυτικούς, τους ασπρολιάριδες, ας πούμε έτσι. Γιατί ούτε οι Περουβιανοί, ούτε οι Λατίνο, όλοι, με εξαίρεση λίγο τους Μεξικάνους που είναι λίγο πιο τέτοιοι, λοιπόν, λίγο πιο άτιμοι φάρα. Λοιπόν, όλοι αυτοί, αν τους δείτε, σαν έθνη, δεν ενοχλούν κάποιον. Δεν είναι απίστευτο? Δεν ενοχλούν κάποιον. Ούτε οι μαύροι. Οι μαύροι πιο πολύ μεταξύ τους. Αλλά και μεταξύ τους είναι ακριβώς επειδή πάνε οι άλλοι και κάνουν τα δικά τους. Εντάξει. Τι λέει ο Παύλος? Μια ερώτηση αν μπορείς να απαντήσεις. Με όλα αυτά που ξέρουμε για όλα αυτά τα αρχαία, θα έρθουνε ποτέ στην επιφάνεια? Πώς το βλέπεις? Δύσκολο, δεν ξέρω. Δεν ξέρω. Κάποια πράγματα βγαίνουν στη φόρα. Η αλήθεια είναι. Έτσι. Ο κόσμος δεν είναι πλέον το ίδιο όπως ήταν παλιά. Η αρχαιολογία κάνει καταπληκτική δουλειά. Αλλά έχει γίνει τόσο μεγάλη καταστροφή και φυσική καταστροφή από τη μία, αλλά και με διάφορα άλλα μέσα που χρησιμοποίησαν οι άνθρωποι, ιδίως μάλλον τα τελευταία 300 χρόνια, αλλά και παλιά. Και πρόσφατα χρησιμοποίησανε και παλιά. Μου λέει ο δυνατός μαχητής: Γιάννη, ποιος είναι ο αγαπημένος σου YouTuber από το εξωτερικό? Πολύ καλή ερώτηση. Νομίζω το The Y-Files είναι ο άνθρωπος που κάνει το The Y-Files. Το έχω πει και άλλες φορές. Είναι για μένα ένας από τους πιο κορυφαίους YouTubers, που έχει το ψαράκι δίπλα του και κάνει δύο φωνές. Είναι καταπληκτικός. Ο Jimmy Corsetti επίσης, που έχει το Bright Insight, μαχητή μου, είναι επίσης ένας άκρος αξιόλογος YouTuber, αλλά τώρα τελευταία σαν να έχει λίγο πέσει, σαν να δεν ανεβάζει άλλο πολύ περιεχόμενο. Και από την Ινδία, παιδιά, από την Ινδία, ο άνθρωπος κεντάει. Αναφέρομαι φυσικά, για όσους από εσάς δεν τον ξέρετε, αναφέρομαι στον Πραβίν Μόχαν. Ο Πραβίν Μόχαν είναι Ινδός και έχει κάνει, εντάξει, είναι και λίγο παπάντζας, είναι και λίγο, άμα τον ακούσετε και πώς μιλάει, έχει μια πάρα πολύ λεπτή φωνή. Έτσι κάπως μιλάει. Έχει πολύ φάση, αλλά ο τύπος κεντάει. Και τα κτίρια που δείχνει και οι αναλύσεις που κάνει από την Ινδία είναι, ζυγίζουν το βάρος τους σε χρυσάφι αυτά που ανεβάζει. Δεν υπάρχει, σας το λέω. Ο άνθρωπος είναι, εγώ πιστεύω ότι σχεδόν όλα τα μυστικά εγώ πιστεύω ότι όλα τα μυστικά του κόσμου λίγο πολύ συνδέονται και με την Λεμουρία, την Ήπειρο που χάθηκε, και με την αρχαία Ινδία. Παιδιά, εκεί είναι όλα. Εγώ πιστεύω ότι η μάνα Ήπειρος, από την οποία βγήκαν όλοι οι πολιτισμοί σιγά σιγά, έτσι, είναι εκεί στη Λεμουρία. Όλο εκείνο το πράγμα. Και σήμερα, γιατί ο κόσμος, παιδιά, sorry, αλλά υπάρχει κόσμος που αυτό δεν το ξέρει. Σήμερα τα νησιά του Πάσχα που βλέπετε, αυτά τα μεγαλυθικά αγάλματα, τα έχετε δει, έτσι? Θα κάνω εκπομπή. Ο Ψυχαγωγέλ μου γράφει και εγώ λατρεύω το The Wi-Fi, πάρα πολύ, πολύ καλός. Έτσι, είναι πολύ ωραίος, παιδιά.
ο Ανδρέας λέει από την μέρα που ανέφερε θετικέ το The Wi-Fi τα έχω δει σχεδόν όλα. Ναι, είστε ωραίοι ρε παιδιά, μπράβο ρε παιδιά, μπράβο. Χαίρομαι πάρα πολύ. Μπράβο, χαίρομαι. Γιατί ο τύπος κάνει τρομερή δουλειά, έτσι. Είναι πάρα πολύ καλός και έχει τρομερή θεματολογία. Και στο τέλος, εντωμεταξύ, πάντα λέει και στο τέλος π.χ. τα μισά από αυτά που είπε μπορεί να τα καταργήσει. Έτσι, είναι φοβερός. Λοιπόν, τώρα, γνώμη για ομάδα δεν έχω να εκφέρω. Είχα διαβάσει παλιά. Παιδιά, ναι, ο Απόλλω Ήλιος λέει Ράνταλ Κάρλσον, τύπος εξηγεί όλα τα σύμβολα κάθε είδους και σέκτας. Παιδιά, ο Ράνταλ Κάρλσον, όχι μόνο αυτό, μπράβο στον Απόλλω Ήλιος. Για μένα ο Κάρλσον είναι κορυφαίος. Θα κάνω κάποια στιγμή εκπομπή με αυτά που λέει. Ο άνθρωπος είναι από άλλο κόσμο. Σας το λέω ειλικρινά. Δεν υπάρχει, είναι αχτύπητος. Έχει τέτοιες γνώσεις και για τα μαθηματικά, τα αρχαία μαθηματικά και τις μυστικές τεχνολογίες που είχαν οι παλιοί, οι τέκτονες μασόνοι που έχουν χτίσει όλα αυτά που βλέπουμε τριγύρω μας, αλλά για κάποιο λόγο αυτοί οι ίδιοι λες και τους καταπίνει κάθε φορά η γη. Είναι τρομερό. Τρομερό. Λοιπόν, θα φτάσουμε στον Κάρλσον και μπράβο στον φίλο που το έγραψε, στον Απόλλω Ήλιος. Λοιπόν, και ο Φίλιππος λέει ότι κόλλησε. Έτσι, δηλαδή, φανταστείτε τώρα τι γίνεται, έτσι, δηλαδή, είμαστε πάρα πολύ καλά, μπράβο, χαίρομαι πάρα πολύ, χαίρομαι πραγματικά το λέω. Ο Παναγιώτης λέει το κανάλι Wi-Fi έχει σαν λόγο VF με κόκκινο φόντο, μπράβο Παναγιώτη, μπράβο, αυτός είναι, το παλικάρι για μένα είναι, παιδιά, κορυφαίος, είναι κορυφαίος. Έχει παρουσιάσει, δηλαδή έχει κάνει εκπομπές σχεδόν για τα πάντα. Δείτε την εκπομπή που έχει κάνει π.χ. ότι βρέθηκαν στο Grand Canyon. Αυτά δεν είναι ψέματα, είναι αλήθεια. Υπάρχουν σχετικά αποκόμματα εκείνης της εποχής. Και μάλιστα σε εκείνο το βίντεο που κάνει, θα κάνω και εγώ κάποια στιγμή, σε εκείνο το βίντεο που κάνει δεν αναιρεί αυτά που γράφει η εφημερίδα. Είναι τρομερό. Δεν τα αναιρεί. Δηλαδή τι? Βρέθηκε Αιγυπτιακός πολιτισμός, παρακαλώ τι? Βρέθηκε Αιγυπτιακός πολιτισμός στις Ηνωμένες Πολιτείες της Αμερικής. Ναι. Και εννοείται ότι πήγαν οι γνωστοί και τα εξαφάνισαν όλα. Τίποτα. Δεν έχει μείνει τίποτα. Καλησπέρα και στοιχείο. Λοιπόν, το μεγάλο ψέμα The Big Lie, λέει ο Δημήτριος Καλαβασίλης. Δεν ξέρω ποιον. Η Μαρία γράφει Καραβασίλη, έχω δει βίντεο για τη ζωή του. Δεν ξέρω για ποιον μιλάμε τώρα. Το μεγάλο ψέμα The Big Lie. Τιτάνες γίγαντες με αριθμοσοφία και αρμονία που προήλθαν από Ελλάδα και Ατλαντίδα. Γιατί η Ινδία? Γιατί στην Ινδία είναι όλα. Ο κόσμος στην Ελλάδα δυστυχώς δεν ξέρει. Δεν ξέρει τι σημαίνει Ινδία. Δεν ξέρει. Δηλαδή κάθομαι και βλέπω τα απομεινάρια του πολιτισμού στην Ελλάδα, που δεν είναι λίγα. Και όταν λέω Ελλάδα εννοώ και Ευρώπη, έτσι. Γιατί και στην Ευρώπη και στην Αμερική όλα αυτά είναι δικά μας απομεινάρια. Άσχετα το τι λένε Αμερική. Λοιπόν, αλλά όλα συνδέονται με την Ινδία. Αυτό να μην το ξεχνάτε ποτέ. Όλα συνδέονται με την Ινδία και συνδέονται και οι Έλληνες με τους Ινδούς. Αφήστε τώρα που λένε μερικοί ότι δεν συνδέομαστε. Μια χαρά συνδέομαστε. Υπάρχουν στην Ινδία φυλές οι οποίες είναι ολόιδιες σαν χτίσιμο, γενετικό χτίσιμο με τους Έλληνες. Εντάξει. Και δεν είναι από την εποχή του Μεγάλου Αλεξάνδρου. Όχι. Όχι. Δεν είναι. Ιδίως οι Μινωίτες είναι αυτοί. Μισό λίγο να πιω λίγο καφέ. Ευχαριστώ πολύ Χριστίνα Ραυτοπούλου. Να είσαι καλά. Λοιπόν, και ο Ανδρέας ο Καζιάννης που λέει κάτι υπομονή, θα έρθει εκπομπή για τους Δραβίδες. Το είχα πει ούτως ή άλλως, Ανδρέα μου, να είσαι καλά αγόρι μου. Το είχα υποσχεθεί. Όλα συνδέονται με την Κρήτη. Ωραία. Ό,τι αφορά τους Ινδούς, όλα συνδέονται με την Κρήτη. Αυτό να το ξέρετε. Και με τους Αιγιάτες, αλλά πολύ περισσότερο
Πολύ περισσότερο με την Κρήτη. Και επειδή κάποιοι πιστεύουν και λένε ότι όλα αυτά έγιναν επί Μεγάλου Αλεξάνδρου, είναι ψέμα. Δεν έγιναν επί Μεγάλου Αλεξάνδρου. Ούτε επί Διονύσου έγινε αυτά που λένε με τις εκστρατείες. Έγιναν πολύ πιο πριν. Πόσο πιο πριν? Πάρα πολύ πιο πριν. Γιατί θα σας πω ένα παράδειγμα. Δεν γίνεται η σανσκριτική ρίζα, η ελληνική ρίζα και η γερμανική ρίζα π.χ. να είναι ίδιες για τη λέξη έργο. Το ελληνικό έργον, το οποίο οι αρχαίοι μάλλον το προφέρανε βέργον με δίγαμα, βέργον. Προσέξτε τώρα, στα γερμανικά είναι werk. Στην ουσία το γάμα γίνεται κάπα και από werngon γίνεται work. Werk στα γερμανικά. Είναι απίστευτο. Και παρόμοιες είναι και οι ρίζες οι σανσκριτικές, που σημαίνει τι? Τι καταλαβαίνετε από αυτό? Έλληνες, Ινδοί και Γερμανοί κάποια στιγμή πολύ παλιά. Όταν λέμε πολύ παλιά, εννοούμε πάρα πολύ παλιά. Δεν θέλω να κάνετε σχόλια πολιτικά στο κανάλι αυτό. Λοιπόν, επαναλαμβάνω, κάποια στιγμή, τα πολύ παλιά χρόνια, και αυτό είναι κάτι που δυστυχώς δεν μπορούμε να το αποδείξουμε ιστορικά, γιατί τότε οι άνθρωποι δεν έγραφαν ή δεν είχαν πρόσβαση. Κάτι θα έγραφαν, κάπου θα έγραφαν. Εντάξει. Αλλά δεν διασώθηκε τίποτα. Γιατί σκεφτείτε ότι το 2000 π.Χ. δεν είναι ότι παίρνανε πέτρα και σκάλιζαν πάνω της. Ακόμα και να το έκαναν, όπως έκαναν π.χ. αρχαίοι από το 900 και μετά. Οι Έλληνες. 900 και μετά. Μακάρι να έχει γίνει και πριν. Δεν είναι τρομερό ότι οι Γερμανοί, οι Άγγλοι, βέβαια οι Άγγλοι το πήραν από τους Γερμανούς. Αλλά δεν είναι τρομερό? Άρα αυτό αποδεικνύει τι? Ότι υπάρχουν ελληνικά και υπάρχουν ινδικά. Και υπάρχει ελληνο-ινδική διάλεκτος. Όχι αυτή η Ινδοευρωπαϊκή, πώς τη λένε, που εγώ δεν την ασπάζομαι. Την Ινδοευρωπαϊκή. Γιατί όταν λένε Ευρωπαϊκή, τονίζουν πάρα πολύ τους Ευρωπαίους και δεν τονίζουν αυτούς οι οποίοι είναι η μήτρα της Ευρώπης. Ποιους? Τους Έλληνες πελασγούς, οι οποίοι κάποια στιγμή έφυγαν πριν χιλιάδες χρόνια. Έτσι. Πολύ πιθανόν. Είτε από τη Λεμουρία, είτε από την Ινδία και σιγά σιγά μετανάστευσαν εδώ. Όταν λέω πριν χιλιάδες χρόνια, προσέξτε, δεν λέω ότι δεν είμαστε αυτόχθονες στη γη, στην Ελλάδα, γιατί αυτή η μετακίνηση δεν έγινε κάποια στιγμή το 2000 π.Χ. Αποκλείεται. Πρέπει να έγινε κυματικά, εντάξει, δηλαδή με κυματισμούς και σε πολύ μεγάλο βάθος χρόνου. Σε πολύ μεγάλο βάθος χρόνου σημαίνει μπορεί και 10, μπορεί και 20.000 π.Χ. Γιατί τόσος ήταν μάλλον και ο χρόνος που υπήρχαν αυτές όλες οι φυλές. Τι μας λέει λοιπόν αυτό το πράγμα? Καθίστε και σκεφτείτε. Γιατί το λέω αυτό? Υπάρχουν και έχω φίλους και φίλες οι οποίοι μοιάζουν απίστευτα πολύ με Ινδούς. Δεν υπάρχει. Υπάρχουν φυλές στο σημερινό Κουρδιστάν και στη σημερινή Συρία, οι οποίοι μοιάζουν απίστευτα και με τους Έλληνες του Πόντου και όλοι αυτοί μεταξύ τους μαζί με κάποιους Ιρανούς μοιάζουν με κάποιες φυλές στην Ινδία. Και λες τι γίνεται εδώ? Τι γίνεται εδώ? Αφήστε. Έχουμε πάρα πολύ χρόνο μπροστά μας. Πάρα πολύ χρόνο μπροστά μας για να τα κάνουμε όλα αυτά ανάλυση στο μέλλον. Οπότε πριν κλείσω, κάντε εγγραφή όσοι από εσάς με βλέπετε πρώτη φορά. Σε όσοι από εσάς άρεσε αυτή η εκπομπή, κάντε κοινοποίηση να την δούνε και άλλοι άνθρωποι σαν και εμάς. Φυσικά ένα like πριν φύγετε για να μπορέσει ο αλγόριθμος να το σμπρώξει, να πάει
πιο πάνω, να το δούνε και άλλοι φίλοι και τι άλλο. Νομίζω πως λίγο πολύ σήμερα τα είπαμε όλα. Υπάρχει μία περίπτωση, σε λιγάκι, άμα μου τη βαρέσει, να ξαναβγώ. Σε λιγάκι. Για ποιο λόγο? Θα δείτε. Να είστε όλοι καλά, παιδιά. Σας εύχομαι όλους πραγματικά τα καλύτερα. Καλή συνέχεια. Να είστε καλά. Γεια σας.